Παρέλαση. 4. Όχι, πάλι πρωίνη περίπολος. Andrés, Alex, ο στρατός μας προχωρά, οι ελέφαντες μπροστά, πήλιο και βροχή, σουρανό και γη. Αν η μάχη μας σκληρή, αν η μάχη μας σκληρή, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, έσπες τη ζούγκλα στα βουνά, στις βεριάτες στα νυχτά, όλοι εδώ μαζί και με μια ψυχή. Ήταν η μάχη μας σκληρή. Ήταν η μάχη μας σκληρή. Γεια σας. Τι κάνετε? Σσσ, γυμναστική. Μπορώ κι εγώ. Ναι, κάνω τι κάνω. Αλλά στις γραμμές δεν μιλάνε. Το λέει ο κανονισμός. Μετάβολη! Απ' την άλλη μεριά, γύρνα αμέσως. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Μετάβολη!